Αγροτοτουριστικός συνεταιρισμός γυναικών Μεσοτόπου, εδώ και σχεδόν 10 χρόνια, αξιοποιεί τους καρπούς της λεσβιακής γης σε σύγχρονα εργαστήρια, αναβιώνοντας ξεχασμένες γεύσεις από την εποχή των γιαγιάδων μας. Δημιουργήστε ένα νόστιμο πρωινό με μία από τις μαρμελάδες μας. Απολαύστε ένα θρεπτικό μεσημεριανό γεύμα με ένα από τα παραδοσιακά ζυμαρικά μας. Γλυκαθείτε με τα γλυκά κουταλιού και ταψιού που σας προσφέρουμε. Ο εξοπλισμός των εργαστηρίων μας είναι σύγχρονος και πληρεί όλες τις προδιαγραφές παραγωγής και ποιοτικού ελέγχου. Τα προϊόντα μας παρασκευάζονται χωρίς συντηρητικά και συνοδεύονται με εγγύηση επιστροφής. Επιπλέον, αναλαμβάνουμε την τροφοδοσία catering, κοινωνικών και πολιτιστικών εκδηλώσεων με πλήρη υποστήριξη στην οργάνωση και παρουσίαση γλυκών και δεσμάτων από την παραδοσιακή ή σύγχρονη ελληνική κουζίνα με πλήρη εξοπλισμό εξυπηρέτησης 600 ατόμων. Αγροτοτουριστικός συνεταιρισμός γυναικών Μεσοτόπου.